Να πάμε στον κύριο Γιώργο Ανδρουλάκη, τον υποστράτηγο. Είναι πατέρας του Έλληνα προξένου μας στη Μαριούπολη. Είχαμε μεταδώσει νωρίτερα ότι είναι σε εξέλιξη επιχείρηση απεγκλωβισμού του από την Μαριούπολη. Καλησπέρα σας, κύριε Ανδρουλάκη. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε? Επικοινωνήσατε με τον γιο σας? Έχουμε κάποια νεότερα που βρίσκεται? Τι ακριβώς? Ναι. Πριν από 10 λεπτά μίλησα, ναι, για πρώτη, ναι, φορά. Σας ακούμε. Στη ζώνη της ενεργείας του κινητού και βρίσκεται στην ουρά σε ένα μπλόκο Ρώσων και περιμένουν να περάσουν στην επόμενη φάση. Ξέρετε, εναλλάσσονται ουκρανικά και ρωσικά μπλόκα. Και είναι κάποια χιλιόμετρα έξω από μια πόλη, δεν τη συγκράτησα το όνομά της, όχι Ζαπαρόγια, είναι προηγείται αυτή, όπου θα παραμείνουν εκεί πέρα για να διανεκτερεύσουν. Και αύριο θα πάνε προς Ζαπαρόγια και συνεχεία θα... Προς τη Ζαπορίζια εννοείται. Προς την... Ζαπορίζια, ναι, Ζαπορίζια, okay. Συγγνώμη. Ναι. Και θα την, μετά τη Ζαπορίζια θα πάνε δυτικά, θα χαράξουν ένα καινούριο δρομολόγιο με μέρημνα της αστυνομίας, η οποία θα τους συνοδεύει. Είναι καλά στην υγεία τους όλοι. Αυτό είναι σημαντικό, ναι. Ναι. Τον άκουσα χαρούμενο και εμείς είμαστε χαρούμενοι, ευτυχισμένοι. Ανακουφισμένοι. Ανακουφισμένοι που αυτή η ιστορία τώρα έχει δρομολογηθεί να τελειώσει αισίως. Και θα είμαστε σε επαφή συνέχεια. Ναι. Πόσες μέρες είχατε να μάθετε νέα του κυρία Ανδρουλάκη? Πόσες μέρες υπήρχε αυτή η διακοπή? Τρεις μέρες περίπου. Σήμερα δεν μίλησα καθόλου γιατί ήταν στην φάση της προετοιμασίας του ταξιδίου και ήταν τελείως απασχολημένος. Δεν μπορούσα να... Βέβαια δεν έπιαναν τα κινητά... Τα δορυφορικά, δεν μπορώ να πω στα δορυφορικά, αυτός μας έπαιρνε. Και τώρα πριν να σας είπα, πριν από 10 λεπτά μίλησα μαζί του. Οπότε έληξαν τρεις μέρες αγωνίας, πραγματικά πρέπει να ήταν δύσκολες, ναι, αυτές οι τρεις μέρες. Ναι. Ναι, την προηγούμενη φορά μας περιγράφεται. Πάντως μου είπε ότι στην Μαριούπολη εξακολουθούν οι μάχες στο κέντρο της πόλεως. Αλλά αυτοί μπόρεσαν και φύγανε, όπως και χιλιάδες άλλα αυτοκίνητα με κατοίκους της Μαριουπόλεως φεύγουνε. Φεύγουνε και Έλληνες ομογενείς? Είχε το χρόνο να σας πει κάτι τέτοιο? Όχι, αλλά πρέπει στο κομβόι, mm-hmm, το δικό τους που αποτελείται από τρία λεωφορεία, mm-hmm, και είναι ο ίδιος και οι υπάλληλοι του ΟΑΣΕ, πρέπει να έχουν ενσωματωθεί και άλλα αυτοκίνητα από πίσω, για εφόσον καταλάβαν ότι αυτό το κομβόι είναι ασφαλές, ναι, ανοίγει δρόμο γιατί συνοδεύεται από αστυνομικά αυτοκίνητα, πρέπει να έχουν ενσωματωθεί και άλλα και συνεχίζουν. Αλλά στα μπλόκα βέβαια υπάρχουν μεγάλες ουρές. Ελπίζω η αστυνομία να τους παρακάμψει λίγο για να μπορέσουν να εξυπηρετηθούν. Επομένως, υπολογίζω ότι άλλες πόλη, μία... ανάμεσα, ναι, ναι, στη Ζαπορίζια και τη Μαριούπολη. Ναι. Δεν έχω συγκρατήσει το όνομα της. Ναι, έχουμε μάθει κάτι περισσότερο σχετικά με το μετά, με το πρόγραμμα πώς θα φύγει από την πόλεμη ζώνη, από την Ουκρανία? Όχι, γιατί το πρόγραμμα του ταξιδίου του επομένου θα γίνει από την αστυνομία, η οποία γνωρίζει ποια δρομολόγια είναι ασφαλή, ποια δεν είναι. Και θα πάνε προγραμματισμένα και οργανωμένα. Δεν θα γίνει δηλαδή αυτό που ήταν στο πρώτο κομβόι που ψαχνόντουσαν, όπως λέμε στην καθομιλουμένη, γιατί δεν ξέραν οι άνθρωποι πού να πάνε και καθυστέρησαν πάρα πολύ. Ελπίζω να μην έχουν κανένα πρόβλημα στον δρόμο. Ναι, καταλαβαίνουμε ότι για λόγους ασφάλειας... Θα πάνε προς Μολδαβία ή Ρουμανία. Μολδαβία ή Ρουμανία, όπου είναι το πιο εύκολο και το πιο ασφαλές. Τι εικόνες σας περιέγραψε, αν είχε το χρόνο φυσικά να σας περιγράψει, και από τη Μαριούπολη, αλλά και από το δρόμο, δηλαδή καθώς φεύγουν από τη Μαριούπολη? Για τη Μαριούπολη μου είπε αυτό το οποίο σας είπα, ότι εξακολουθούν οι μάχες εκεί, αντιστέκονται οι Ουκρανοί οι οποίοι είναι μέσα. Αλλά από τη συνοικία την οποία είναι το κτίριο του ΟΑΣΕ, που είναι στα δυτικά της πόλεως τελείως και είναι κοντά στην έξοδο
προς βορρά, υπήρχε ησυχία. Γι' αυτό και μπορέσανε και φύγανε γρήγορα. Πάντοτε βέβαια με οι αρχές και οι Ουκρανοί και οι Ρώσοι ήταν ενημερωμένοι. Είχαν ενημερωθεί από το Υπουργείο Εξωτερικών το δικό μας περί της υπάρξεως του κομβόη αυτού. Για το δρομολόγιο δεν μου είπε τίποτα. Δεν πρόλαβα δηλαδή. Γιατί ο δεν ίδιος θέλω όμως, να... ναι, συγγνώμη, για τις τελευταίες σας μίλησε για το πώς ήταν οι μέρες εκεί. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα, δεν είχαν νερό, δεν είχαν τρόφιμα οι άνθρωποι. Κοιτάξτε, το πρόβλημα το οποίο προέκυπτε ήταν τα τρόφιμα. Δηλαδή τους πηγαίνανε τρόφιμα κάθε δεύτερη μέρα, κάποια λίγα. Και δεν ξέρετε τι είναι τώρα να σκέπτεσαι ότι αύριο δεν θα έχεις να φας, ας πούμε. Είναι ψυχοφθόρο αυτό το πράγμα. Αλλά ευτυχώς έτσι ήρθαν τα πράγματα, ώστε μέχρι και την τελευταία μέρα κάτι είχαν να βάλουν στο στόμα τους. Τώρα που θα πάνε εκεί που θα πάνε, βέβαια θα έχουν περισσότερες ανέσεις, να μπορέσουν να κάνουν ένα μπάνιο, γιατί εδώ και ένα μήνα δεν έχουν βάλει νερό επάνω τους. Ναι. Και ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Εμείς είμαστε... Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Ναι, είμαστε οικογενειακός. Είμαστε πολύ χαρούμενοι, ευτυχισμένοι. Πολλά τηλέφωνα, πολλά μηνύματα από φίλους, γνωστούς, αγνώστους. Και για αυτό το λόγο είμαστε, όπως είπατε και εσείς, ανακουφισμένοι. Με μια μικρή επιφύλαξη να περάσουν τα σύνορα προς τις δύο αυτές χώρες, για να ησυχάσουμε πλέον και να τον υποδεχθούμε εδώ. Θα είναι σε επαφή μαζί μας, θα είναι σε επαφή, γιατί έχει πλέον ρεύμα τώρα να φορτίζει το κινητό του, θα μας ενημερώνει και θα ξέρουμε τι γίνεται κάθε στιγμή. Μάλιστα. Η ψυχολογία του πώς ήταν? Ήτανε καλή η ψυχολογία του. Εγώ δεν μίλησα πολύ, μίλησε με τη γυναίκα του και γελούσανε, κάνανε, ήταν χαρούμενοι. Τι να σας λέω τώρα. Ξέρω, καταλαβαίνετε. Ασφαλώς καταλαβαίνουμε. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που το μοιραστήκατε μαζί μας και την κατάσταση. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχηθούμε να πάνε όλα καλά και θα είμαστε σε επικοινωνία και εμείς να μπορούμε να μεταδίδουμε οτιδήποτε νεότερο υπάρχει.